Ωραία, γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο blog σήμερα. Και είμαι εδώ για να σας δείξω κάτι. Μην κοιτάτε, είναι η πόλη μου. Και μην την κοιτάτε πολύ, έχω φτιάξει ένα κτίρια πιο ωραία από ποτέ. Τετραόροφο στο νομικό τμήμα, όμως πάμε να το δούμε από την αρχή. Λοιπόν, αυτό είναι η αρχή της πόλης, από τύχη που έχω κάνει. Καθίστε να δείτε και το τύχη, να. Όσο μπορούμε, αυτό κρατάει και από τσουνάμι. Τώρα παραστά. Και αρχίζεις. Πάμε! Άρχισε εδώ και να από εδώ. Πάμε, συνεχίζουμε. Δώσ' μια για πας. Ωραία, τώρα πάμε στο δεύτερο στάση. Στη δεύτερη στάση, σπίτι. Τρίτη στάση ήταν εδώ. Τέταρτη στάση πέφτει εδώ. Τώρα είναι το μικρό της πόλης. Εδώ είναι το τεγράτο. Και έχει και φλέ. Έχει το μικρό πακάκι. Αποθήκη. Χάρες. Τώρα πάμε στο σπίτι μου. Μεγάλη στάση. Στάση στούντιο Γιώργο, στάση σούπερ μάρκετ, στάση στούντιο Μαρία, στάση και κανονικά τώρα, άμα θέλεις,